Γεια σας παιδιά, Σωτηρία εδώ. Σήμερα παίζουμε dress to impress, που όσοι δεν ξέρετε το παιχνίδι, δεν γίνεται να μην το ξέρετε βασικά, απλά θα το παίξουμε και τώρα να μας βάλει λίγα θέματα για να δούμε πώς θα ντυθούμε. Shopping. Πρέπει τώρα να ντυθούμε εμείς, λες και πάμε για να ψωνίσουμε. Να ψωνίσουμε δεν πάμε με κάτι πάρα πολύ καλό. Καταρχάς να βάλω δέρμα. Και ένα classic πρόσωπο. Θα βάλω μάτια. Ποια μάτια να βάλω? Θα βάλω αυτά. Κλασικό χρώμα ματιών. Φρύδια. Οπωσδήποτε. Χείλη. Οκ. Πώς είναι το κανονικό χρώμα χειλιών? Εντάξει, θα τις τα αφήσω έτσι. Και μια μύτη. Μια μύτη. Ωραία. Τώρα, πάμε να κάνουμε ένα μαλλί. Ένα συνηθισμένο μαλλί, όχι κάτι πολύ wow. Οπότε θα πάμε με κάτω τα μαλλιά. Τώρα ψάχνω να βρω το αγαπημένο μου μαλλί, δεν το βρίσκω, να το. Αλλά δεν είναι πλέον το αγαπημένο μου, γι' αυτό θα το βγάλω. Και έτσι με μπλεξούδες. Σήκω, ωραία, ναι, οκ. Ναι, ωραίο είναι καλό. Και πάμε να βάλουμε κάτι σε φόρμες. Θα βάλω αυτές και αυτές. Βέβαια πότε τα βάζω αυτά δεν νικάω, αλλά βασικά θα τα φύγω αυτά και θα πάω να βάλω ένα τζιν, γρήγορα τζιν. Θα βάλω αυτό που είναι λίγο πιο έτσι χαλαρό για shopping. Σίγουρα πρέπει να βάλουμε πάρα πολλές τσάντες. Ναι. Καλά, δεν βρίσκω άλλη ζακέτα. Από εδώ θα βάλω αυτή και καλή είναι. Να σηκωθώ, εντάξει, σηκώθηκα. Έχουμε παρόμοιο στυλ με αυτήν εδώ, μήπως θα γίνουμε ντουό. Μου στείλε κάποιος για ντουό, εντάξει. Όχι, εντάξει. Έτσι κλασικά, με τα γυαλιά πάνω. Γιατί μοιάζω τόσο πολύ με αυτήν. Τσάντα θα την κρατάω έτσι. Μοιάζουμε πάρα πολύ όμως και δεν μ' αρέσει. Καλέ, αυτή μου αντιγράφει. Παιδιά, μου αντιγράφει. Όχι. Δεν θα τα πάμε καλά. Πάω στο VIP που δεν έχει. Να τολμήσει να βγει πριν από εμένα. Αυτή η κλασική. Ωραία. Άσπρα ποτάκια. Παιδιά, λέτε να κάνει βίντεο στο YouTube, αντιγράφω. Μα αντιγράφει. Μία τσάντα. Αυτή είναι πολύ μικρή για shopping. Όχι, δεν θα το έλεγα να πάω με αυτήν. Να έχω και μια στο χέρι. Όχι. Βγάλτινα. Θα πάω όμως με αυτή. Μπορώ να την βάλω στο άλλο χέρι αυτή? Ναι, μπορώ. Τέλεια, πάλι καλά που μπορώ. Παιδιά, δεν θα μου μείνει χρόνος όμως. Γρήγορα, πρέπει να βιαστώ λίγο. Εδώ αυτό τι είναι? Αυτό, εντάξει. Καλό είναι και έτσι. Αυτό. Καλά, θα το αφήσω έτσι άσπρο. Και σίγουρα πολλές τσάντες.
Θα βάλω και αυτήν εδώ. Τι αλλάζει με αυτή? Ναι, θα τη έχω έτσι. Και εδώ να την αφήσω ροζέ, να σπάει το μαύρο. Ναι, καλή είναι και έτσι. Να βάλω αυτό, μήπως. Έτσι. Είναι ωραία, αλλά λίγο εδώ το κόκκινο δεν μ' αρέσει. Δεν πειράζει γι' αυτό. Είμαστε με πολλές τσάντες. Είμαστε έτοιμες για shopping και επειδή είναι χειμώνας τώρα λέω εγώ. Εντάξει, δεν είναι χειμώνας, αλλά θα βάλω και αυτά. Βασικά δεν θα τα βάλω. Θα βάλω ένα κλασικό καπέλο. Θα βγάλω αυτά. Να βάλω αυτό για τον ήλιο. Όχι πως έχει κύλιο, γιατί λεφτά φυσάει, αλλά τέλος πάντων. Με τα γιαγιά δεν πάει το καπέλο. Όχι. Βγάλτε το καπέλο. Κοσμήματα. Δεν έβαλα κοσμήματα. Αυτό τι είναι? Τι είναι πάλι, καινούριο? Παιδιά, έχω πολύ καιρό να παίξω το Wrestling Press και δεν θυμάμαι πού είναι τα πράγματα. Εδώ. Please, να προλάβω να τα αλλάξω χρώμα. Γρήγορα. Δεν προλαβαίνω. Πρόλαβα. Πείτε μου ότι πρόλαβα. Δεν πρόλαβα. Τώρα πρόλαβα. Εντάξει, κλασικά εγώ εδώ για ψώνια. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε. Βγαίνει η πρώτη αυτή. Μ' αρέσει. Αλλά βασικά ωραία είναι. Μ' αρέσει. Θα πάρει ένα 2 όμως. Γιατί δεν μου αρέσει πολύ που το έχει κάνει πάρα πολύ... Πώς να το πω, πάρα πολύ ανοιχτό. Και έτσι θα πας τα μαγιά στο σούπερ μάρκετ 2. Λοιπόν, επόμενη. Αυτή με αντιγράφει, θα το γράψω. Λοιπόν. Παιδιά, δεν γίνεται να το αφήσουμε έτσι. Το γράψαμε. Παιδιά, πήρε μέχρι και το μεταγιόν που πήρα εγώ. Παιδιά, αυτή μας αντιγράφει full. Αυτή τώρα που είναι για ψώνια? Απλά κρατάει ένα κινητό, λες και για βόλτα πήγε. Θα πάρει 1-1. Επόμενη. Αυτή μια τσάντα πήρε, εντάξει. Καλά είναι έτσι όπως πήγε, αλλά μόνο μια τσάντα και θα πας για ψώνια. Δεν το νομίζω, θα πάρει 1-1. Επόμενο μοντέλο παρακαλώ. Έχουμε και λέμε την φίλη μας την Λέιλα. Η Λέιλα πάλι, παιδιά, και αυτή μια τσάντα πήρε. Ίσως να μην πρόλαβε. Δεν μου αρέσει καν έτσι όπως τα έχει ταιριάξει. Είναι λες και είναι έτοιμη να πάει για δουλειά. Βέβαια μπορεί να έφυγε από την δουλειά και να πήγε αμέσως για shopping, αλλά εμείς που να το ξέρουμε, δεν έγραψε καν κάτι. Παιδιά, τι μας γράφει αυτή? Αυτή μια τσάντα, μ' αρέσει το καπελάκι της και η φανέλα και το μπουφάν που πήρε. Πρέπει να το πάρουμε και εμείς αυτό το μπουφάν. Εντάξει, η φανέλα όχι και τόσο, αλλά δεν μ' αρέσει που πήρε πάλι, παιδιά, μόνο μια τσάντα. Βαριέται. Τι βαριέται? Αυτή δεν πρόλαβε να αλλάξει χρώμα η καημένη, αλλά ούτως ή άλλως τα υπόλοιπα χρώματα δεν είναι ωραία. Δεν έχει βάλει παπούτσια. Ίσως να μπήκε αργά στο παιχνίδι βέβαια, αλλά και πάλι μια τσάντα. Όχι. Δεν πειράζει αν δεν πρόλαβε. Άλλη φορά να προλάβει. Τώρα πες μου ότι θα είμαστε εμείς τελευταίες. Ναι. Εδώ. Οκ, και φεύγουμε. Και οι νικήτριες είναι... Όχι. Ναι. Τι! Βγήκε αυτή με το κινητό. Παιδιά, πάμε καλά. Δεν πήρε καν τσάντα. Τέταρτη. Βγήκα τέταρτη με αυτό το outfit. Παιδιά, είναι ωραίο το outfit ή δεν είναι? Εγώ θα βγάλω και μια φωτογραφία γιατί εμένα μου άρεσε. Παπ. Ναι, save.
Δεν το πιστεύω, τέλος πάντων. Α, τα λεφτά, πού είναι τα λεφτά? Τα πήρε κάποια? Τα πήραν? Όχι, δεν τα πήραν. Έπεσα. Γρήγορα τα λεφτά. Τα λεφτά. Παιδιά, όχι, τα πρόλαβε αυτή η γκρίζα που είναι εκεί να πάρει. Έλα ρε. Τέλος πάντων, εμείς θα περιμένουμε τώρα να μπούμε στο game. Βασικά δεν θα περιμένουμε γιατί θα μπούμε σε λίγο οπότε. Τι είναι αυτό, παιδιά, μισό λεπτό να το γράψω στο Google. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ναι. Ωραία. Τι κοιμάται η άλλη? Οκ. Παιδιά, τώρα γράφω στο Google. Γιατί δεν ξέρω τι είναι αυτό το θέμα που μου έχει βάλει να κάνω. Θα γράψω και το άλλο, τι μου λέει. Ναι, μισό παιδιά, θα το προσυνεχίσω όταν το γράψω. Παιδιά, τώρα θα μου το μεταφράσει, απλά μπήκε μια διαφήμιση. Λοιπόν, τολμηρό πολύχρωμο ιαπωνικό βράχο με τρόπο αράχνης. Παιδιά, πείτε μου κάποιος αν κατάλαβε με αυτό που μας έγραψε η Google. Λέει color view, οπότε πολύχρωμο, άρα πρέπει να κάνουμε κάτι πολύχρωμο. Ρε παιδιά, δεν ξέρω. Ένα χρώμα, πρέπει να επιλέξουμε ένα χρώμα να κάνουμε. Για να γίνει μπλε. Εντάξει, παιδιά, δεν ξέρω. Ένα χρώμα εγώ πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε. Θα κάνω ένα χρώμα, δεν κατάλαβα καν τι λέει. Αν καταλαβαίνα, είδα μία να γίνεται μπλε. Με κάτι μαλλιά μοβ. Α, πρέπει να βάλουμε πάνω μας όσο πιο πολλά χρώματα γίνεται. Τώρα κατάλαβα. Θα βάλω δέρμα ροζέ. Μαλλιά θα βάλω... Παιδιά, πάλι καλά που τα υπόλοιπα κορίτσια ξέρουν το θέμα. Γιατί τι θα έκανα τώρα. Ναι, δεν μ' αρέσει το μαλλί που έβαλα, αλλά βασικά μ' αρέσει το μαλλί, απλώς δεν μ' αρέσει το χρώμα του, αλλά τι να κάνω. Θα βάλω... εδώ... πράσινο. Και τα χείλη να τα αλλάξω, να τα κάνω μοβ. Εδώ που είναι τα χείλη που έβαλα. Πού είναι τα χείλη που έβαλα? Να τα. Εδώ μοβ. Ναι, εδώ. Γιατί δεν πάει κάτω? Εντάξει. Έτσι. Βασικά, τι λέω να την κάνω μπλε. Μα μπλε αντιγράφω την άλλη. Εμένα δεν μ' αρέσει να αντιγράφω. Θα γίνω ροζ. Μα μετά είναι πάρα πολύ ένα χρώμα. Να γίνω... Εγώ απλά... Πατάει jump. Ωραία. Εντάξει. Θα γίνω κίτρινη. Όχι με τίποτα. Ωραία. Έτσι. Ανοιχτό. Μπλε. Εδώ... Θα βάλω ένα καλατσόν, πώς το λέτε, τέλος πάντων στην Ελλάδα. Έτσι, αλλά τέλος πάντων. Και θα βάλω αυτά στα χέρια που θα τα κάνω μοβ. Παιδιά, είναι πολύ είναι χάλια. Αλλά είναι πολύ χρώμο, αυτό έχει σημασία. Θα τα κάνω, τι άλλο χρώμα? Ροζ, έχω κάνει κάτι ροζ, δεν έχω κάνει τίποτα ροζ. Ροζ εδώ, εντάξει, καλό είναι. Μετά στα πόδια θα βάλω αυτά εδώ. Και θα τα κάνω πράσινα. Έχω βάλει πράσινο, αλλά δεν φαίνεται πάρα πολύ εδώ στο make-up. Και ωραία, θα βάλω μια από αυτές τις φούστες της Τρουλουλού. Ναι, τις βαφτίσα και Τρουλουλού, ξέρετε. Ναι, τέλος πάντων. Θα βάλω αυτήν εδώ. Ναι, αυτή μπορεί να μπουν διάφορα χρώματα, οπότε ναι. Και θα την κάνω 2 χρώματα, το οποίο θα είναι να την κάνω μοβ κόκκινο. Όχι, έχω βάλει πάρα πολύ κόκκινο. Την κάνω μπλε, γιατί δεν έχω βάλει μπλε. Μόνο το δέρμα μου είναι και είναι τέτοιο ανοιχτό. Το έχει και εδώ το μπλε, έτσι. Ναι. Και το άλλο θα είναι τέτοιο ανοιχτό. Τι να βάλω?
Κίτρινο, ναι, ανοιχτό κίτρινο. Και εδώ θα το κάνω άσπρο. Ναι. Καλό είναι. Ναι, μ' αρέσει. Βέβαια είμαι λίγο. Παιδιά, κατάλαβα λάθος το θέμα, δεν έπρεπε να κάνω πολύχρωμο. Πείτε μου ότι έκανα λάθος, θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ. Τι μ' ακολουθάει αυτή? Παιδιά, έκανα λάθος το θέμα. Να πάρει... Τώρα εγώ τι θα κάνω? Αχ. Παιδιά, εγώ έκανα αυτό που κατάλαβα. Τουλάχιστον κάτι θα έχω να δείξω στο κοινό. Δεν θα πάω με άδεια τα χέρια. Μας έγραψε κάτι. Όχι, ναι. Παιδιά, τώρα εμείς θα κάτσουμε να μαζεύουμε λεφτά, γιατί τι άλλο να κάνουμε με τη ζωή μας τώρα που τα κάναμε όλα λάθος. Παιδιά, είμαι η μόνη πολύχρωμη. Παιδιά, σκάτα τα έκανα σε αυτό το γύρο. Αν βγω πρώτη σφυρά, τελευταία θα βγω. Παιδιά, απλά θα το σταματήσω και όταν βγουν τα αποτελέσματα, γιατί δεν κατάλαβα τίποτα. Παιδιά, ένα χρώμα έπρεπε να κάνουμε. Αυτή έκανε ένα χρώμα. Πείτε μου ότι έπρεπε να κάνω ένα χρώμα και εγώ έκανα όλα μαζί. Θα πάρει ένα 3. Παιδιά, αν δω κι άλλον που να είναι ένα χρώμα, τότε κατάλαβα λάθος. Αυτή δεν ξέρω, παιδιά. Να δούμε τους νικητές και αν έχει κάποιον άλλο θα σας ενημερώσω. Παιδιά, τα αποτελέσματα προφανώς δεν βγήκα. Παιδιά, δεν είχα καταλάβει καν το θέμα. Δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Τέλος πάντων, αυτό δεν είναι για φωτογραφία. Απλά πάμε να πάρουμε τα λεφτά, γιατί απλά τα έκανα όλα χάλια. Απλά χάλια, δεν μπορώ να πω. Δεν είχα καταλάβει το θέμα, φταίω. Ενώ, παιδιά, αυτή γιατί θα παίρνει πάντα τα λεφτά, πότε πρόλαβε? Trendsetter. Τι έγινε, εξαφανίστηκε? Γιατί έπεσα Αχ, παιδιά, απλά πάμε στον γύρο. Οκ, μπήκαμε και λέει koi fish. Παιδιά, τι μανία έχουν πάθει με αυτό το koi? Παιδιά, δεν ξέρω, απλώς λέει fish, οπότε έχω ψάρι koi. Οκ, ψάρι koi. Τι είδος ψαριού είναι το koi? Παιδιά, αν ξέρει κάποιος τι είδος ψαριού είναι το koi, να μου πει στα σχόλια, γιατί δεν ξέρω. Όχι. Να το κάνω έτσι από εδώ. Ωραίο. Αυτό τι είναι πάλι? Αυτό είναι το κάτω. Εντάξει, έτσι θα το αφήσω. Πρέπει να βάλεις banks. Κάτω. Δεν μπαίνουν banks στην ουρά. Έλα ρε, γιατί? Παιδιά, δεν έχω ιδέα τι είναι το koi fish, απλά θα κάνω ένα μπλε fish ψάρι. Αυτή κάνει πορτοκαλί. Να γίνουμε ντουο. Ναι, που πήγε, την έχασα. Πού είναι? Κρίμα, ήταν τόσο κλάρα. Να τη. Εντάξει, δεν θα χάσω εγώ τον χρόνο μου σε αυτήν. Τώρα αν την ξαναπετύχω. Ωραία, να τις γράψουμε. Do you want to be Duo λέγεται, παιδιά.
Πώς τη λένε αυτήν. Θα φάω όλη μου την ώρα σε αυτήν τώρα. Παιδιά, γιατί Έλα. Έλα. Παιδιά, δεν τις ξαναγράψω. Παιδιά, αν θα μου απαντήσει ποτέ. Όχι. Παιδιά, ξέρετε ότι όταν μου λένε για να τους δώσω το VIP με πιάνουν τα νεύρα μου. Όχι, εγώ απλά φύγω. Όχι. Μα δεν γίνεται. Μόνο αυτό τους νοιάζει. Μην τυχόν και κάποιος το έχει δηλαδή. Δεν νομίζω εσύ που βλέπεις το βίντεο να είσαι από αυτούς που ζητάνε σε όλους. Γιατί να μου κάνεις gift το VIP. Γιατί αν είσαι από αυτούς βγες από αυτό το βίντεο τώρα. Τώρα. Γιατί δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα γιατί έχασα όλο μου το χρόνο σε αυτή. Πείτε μου ότι μόνο έξω μπορώ να κάνω πρόσωπο. Πού είναι το πρόσωπο? Εδώ είναι το πρόσωπο. Ναι. Χείλη μπλε. Κάπως μπλε. Παιδιά, μόνο ένα θαύμα σώζει αυτή τη στιγμή. Γιατί έχασα όλο το χρόνο μου με αυτή. Έντεκα δευτερόλεπτα για να αλλάξω αυτή τη χαζομάρα που έβαλα. Πού είναι αυτή η χαζομάρα? Έτσι, είμαι καλή. Αυτή δεν είναι καν ψάρι. Παιδιά, έπρεπε να βάλω αυτά τα αυτιά που υπάρχουν στο VIP. Λοιπόν, παιδιά, θα σας σχολιάζουμε. Παιδιά, κόη ψάρι λέει και μπορεί να μην ξέρω ποιο ψάρι είναι το κόη. Κόη, πώς λέγεται τέλος πάντων. Αλλά... Παιδιά, αυτός είναι ο τελευταίος γύρος του βγήκαμε. Αυτή είναι που μας ζητά το VIP, όχι δεν είναι αυτή. Εντάξει παιδιά, αυτή τουλάχιστον έκανε ένα fish. Παιδιά, μόνο και μόνο, παιδιά, αυτή η πόζα που την αμολάνε δεν μου αρέσει καθόλου. Και όποιος την κάνει του βάζω ένα. Αυτή προσπάθησε. Τα χατί θα πάει να δει ψάρια, δεν ξέρω, όχι δεν είναι καν ψάρι. Παιδιά, δεν λέω εγώ γιατί επειδή έχω τους κωδικούς, γιατί αν θέλετε και γράψετε αν πάτε και γράψετε στο YouTube Dress to Impress Codes, θα σας τους βγάλει. Παιδιά, αυτή ήταν όλη την ώρα μαζί μου και μου αρέσει που ήταν όλη την ώρα μαζί μου και παρόλο που έκανε
αυτό που δεν πρέπει να κάνουμε. Δεν πρόλαβε να βάλει μάτια γιατί με έβλεπε όλη την ώρα. Δεν ξέρω γιατί τι έκανε, αλλά τέλος πάντων. Και μου άρεσε, γι' αυτό πήρε τόσα αστέρια. Παιδιά, αυτή η δίπλα είναι αρκετά ωραία. Όσο για το ντουο της δεν μπορώ να πω ότι είναι καλό. Και γι' αυτό τον λόγο θα πάρουνε 5. Παιδιά, συγκεντρωθείτε λίγο. 1 θα πάρουνε. Μόνο και μόνο γιατί της το χάλασε το ντουο της. Και κανέναν άλλο λόγο. Παιδιά, στοίχημα αυτή τώρα ή θα βγει πρώτη ή δεύτερη ή τρίτη. Γιατί είναι και new model και επειδή δεν είχε και χρόνο προφανώς για να μην προλάβει. Και τώρα όλες θα τις βάλουν 5. 5 θα τις βάλουν, παιδιά. Γιατί όλες λυπούνται και εμείς ποτέ θα βγούμε εντωμεταξύ. Αυτή που μας ζητά το VIP, αυτή είναι αρκετά καλή εντωμεταξύ. Θα της έβαζα καλό βαθμό. Αν δεν μας ζητούσε το VIP. Παιδιά, αυτή η Τζάνα σχολιάζει συνέχεια. Εμείς είμαστε. Ήρθε η ώρα να κάνουμε πασαρέλα. Οκ, και παιδιά, οι νικητές. Παιδιά, αν δεν βγω έστω δεύτερη, είναι στημένο. Τι? Γιατί αυτή βγήκε τέταρτη. Και τύρα αστέρια. Παιδιά, θα είναι αυτό το τελευταίο round. Γιατί δεν μπορώ άλλο εγώ. Δεν μπορώ άλλο με αυτές. Δεν μπορώ. Μήπως να μην παίζω με την ουρά γοργόνας. Μπορώ να την αφαιρέσω. Ωραία. Παιδιά, πάλι με το ίδιο δέρμα έχω μείνει από τότε που έπαιζα από τον άλλο γύρο. Που το είχα κάνει λάθος και ήταν το πολύχρωμο. Τώρα εγώ τι θέλει να κάνω. Παιδιά, είναι πολύ δύσκολο. Πήρα κάποια τα λεφτά. Ναι, τα πήρε. Τα πήρε η καροταρένια. Επειδή είναι πορτοκαλί. Ήσουν τέλεια, αλλά το ντουο σου δεν ήταν καλό. Ναι, είσαι beautiful, κυρία, beautiful. Παιδιά, αυτό θα είναι το τελευταίο round. Όποιος νικήσει, νίκησε. Ό,τι γίνει, έγινε. Σκοπός μου να βγω πρώτη. Πάμε να δούμε Creepy Carnival. Τώρα αρχίζουν τα ωραία. Creepy Carnival, φοβισμένο τέτοιο. Φοβισμένο καρναβάλι. Ωραία, αφού είμαστε creepy όλες αμέσως εδώ πήγαν. Την πρόλαβα. Εδώ θα βάλουμε κάτι μάτια. Παιδιά, εδώ δεν έχεις. Αυτό δεν αξίζει να παίξεις πραγματικά. Αυτά τα μάτια που στάζουν κάτι πράγματα από κάτω. Να το. Δεν μπορώ να το αλλάξω χρώμα γιατί. Παιδιά, μοιάζει λες και κλαίει. Αυτά. Παιδιά, δεν αλλάζουν χρώμα. Εντάξει. Θα είναι μαυρομάλα, οπότε θα έχει και μαύρα φρύδια. Και επειδή είναι creepy carnival, θα έχει κάτι τέτοια φρύδια. Και αυτό. Εδώ τα μαλλιά της θα είναι. Παιδιά, να κάνω εκείνη τη διάσημη που δεν ξέρω το όνομά της. Harley Quinn νομίζω την λένε, κάτι τέτοιο είναι. Πώς σηκώνομαι να την κάνω. Βασικά, αυτή είναι τελεία, γι' αυτό δεν την κάνω. Όχι, δεν θα την κάνω. Μαύρο πώς σηκώνομαι από εδώ, παγιδεύτηκα. Ωραία. Όχι ωραία που παγιδεύτηκα. Για όσους το καταλάβατε έτσι. Εδώ τώρα. Να δω αν έχω κάτι στους κωδικούς. Παιδιά, άμα να γράψετε codes στο YouTube, όπως σας είπα, θα σας βγάλει διάφορους κωδικούς. Τους οποίους άμα τους βάλετε, ναι.
Ή όχι, όχι, όχι. Βγάλ' το. Παιδιά, δεν μ' αρέσει η κωδική που έχω στο όρος τώρα. Και δίπλα μου έχω ένα χαρτί με διάφορους κωδικούς. Οπότε, αν προλάβουμε να το τελειώσουμε πιο γρήγορα από τις υπόλοιπες, θα το κάνουμε, ναι, τέτοιο. Παιδιά, γιατί είδα κάτι που ήταν χρήσιμο, μήπως. Αυτό το σπαθί το είχα. Πού είναι αυτό το σπαθάκι? Πού είναι το σπαθί? Παιδιά, έχω ένα σωρό κωδικούς δίπλα μου και τώρα απορώ ποιος θα είναι αυτό με το σπαθί. Λοιπόν, ένα κολάν. Θέλω ένα κολάν. Πού πήγε, είχε ένα τέλειο κολάν κάποτε εδώ. Κάποτε τώρα, άμα μιλάμε για την εποχή του κάποτε, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Ναι. Θα βάλω από εδώ αυτή εδώ τη φανέλα. Ή μήπως αυτή. Θα βάλω και τις δύο. Δεν με χαλάνε. Βασικά μου αρέσουν τα χρώματα, προς αυτό εδώ που... Να το βγάλω μήπως. Ναι, μα μετά είμαι πάρα πολύ λεπτή. Τέλος πάντων. Παιδιά, είναι creepy και εγώ δεν έκανα creepy. Ναι, πρέπει να το κάνουμε creepy. Μαύρο. Ή μήπως να την κάνω να φοράει φούστα. Ναι, να φοράει φούστα. Έχουμε καμία φούστα καλή εδώ. Αυτή εδώ. Μ' αρέσει. Και είναι σαν φόρεμα, wow. Ωραία. Και εδώ, που είναι εκεί που είναι τα πράγματα τα ωραία, Να τα. Να βάλω καλσόν, αλλά να βάλω αυτό. Ή αυτό. Μισό. Αν το βγάλω αυτό το μαύρο που μόλις έβαλα που είναι χάλια. Ναι, δεν φαίνεται, πρέπει να αλλάξω χρώμα. Αν το βάλω κάπου τύπου μαύρο. Ναι, όχι. Καλύτερα αυτό. No, bro. Πώς το αλλάζω χρώμα? Καλύτερο. Όχι. Χειρότερο τα κάνω. Γιατί δεν βάζω το δικτυωτό, αυτό τι το έχω. Δεν θα το έλεγα και το πιο εντυπωσιακό, αλλά μας κάνει. Μετά θέλω ένα creepy καπέλο. Να βάλω ζώνη. Να το κάνει πιο creepy. Αν δεν κάνω άσπρη τη ζώνη θα φαίνεται. Δεν φαίνεται ό,τι και αν κάνω. Φαίνεται λίγο κόκκινο εκεί. Ναι, το χαλάει λίγο, αλλά δεν είναι και τόσο χάλια. Να το πω ότι το χαλάει πάρα πολύ και πρέπει να το φύγω, οπότε δεν κάνει και τόσο κακό. Θα το αφήσω εκεί. Παιδιά, ούτε με το ζόρι δεν μας μένει χρόνος για να βάλουμε κανέναν κωδικό. Ρόπαλο, μαχαίρι! Έχει ένα μαχαίρι! Μας έσωσε το μαχαίρι. Ναι, αλλά εδώ, έτσι. Ωραία, αυτά μου αρέσουν. Οκ, δεν είμαστε και οι πιο κούκλες, αλλά δεν είναι και τόσο χάλια αν το δείτε. Καλά, εντάξει, είναι πολύ χάλια. Παιδιά, το τελευταίο round που είναι όποιος... Παιδιά, νύχια, δεν έβαλα νύχια. Αυτή την έκανε πάρα πολύ ωραία. Θα πάρει ένα όμως, γιατί είναι γυμνή. Παιδιά, να τα λέμε κι αυτά. Παιδιά, θα βάλω σε όλες ένα γιατί θέλω να βγω εγώ πρώτη. Παιδιά, τι είναι αυτό? Αυτό έχει καρδούλα. Θέλουμε creepy Halloween και μου βάζει καρδούλα. Παιδιά, ξέχασα να πάρω μια κολοκύθα. Όχι ρε. Πόσο τη έβαλα? Τι 4? Παιδιά, κατά λάθος το πάτησα, συγγνώμη. Έλα, τελευταίο round. Παιδιά, απλά να πάμε να δούμε τους νικητές. Δεν θα κάτσουμε να ασχοληθούμε εμείς. Οπότε απλά πάμε να δούμε τους νικητές. Παιδιά, να οι νικητές. Εγώ ήμουνα τρίτη,
βγήκα τρίτη. Παιδιά, μου έχει μαγκώσει τώρα και δεν έχω το outfit που είχα, απλώς βγήκα τρίτη. Αυτός ήταν ο τελικός και bye bye παιδιά, bye.